Λοιπόν, τι θέλετε να ακούσετε, καινούριο ή παλιό? Στο διάλογο αρχαιολαγνία είναι αυτή. Όχι, θα σας παίξω ένα καινούριο εγώ να πω τίτλο. Εντάξει, ένα όχι πάρα πολύ καινούριο, αλλά είναι ιδιόμορφο τραγούδι γιατί είναι γραμμένο αποκλειστικά και αφιερωμένο από μένα για μένα. Για την οικογένειά μου. Δηλαδή, δεν είχα άγχος με αυτό το τραγούδι. Το έγραψα και ευθύς εξ αρχής έλεγα αρέσει δεν αρέσει Κασίλα μου, γιατί ούτως ή άλλως τη δουλειά του θα την κάνει. Δεν ξαναφύγω την κιθάρα μου, είναι σκαλίζω στα ρόβα σου, μαλάκας. Σε κούρδισε τι έχει. Ανάβω ένα τσιγάρο. Τα απαγορευμένα. Πάντα το σκάσει αρχείο. Αγαπούσα πιο πολύ. Ανάβω πάλι ένα τσιγάρο. Στη δουλειά και στο σχολείο. Στις αγάπης στην αρένα. Μια απόδραση ζητούσα και μια τάκτη φυγή, πως μου φάνηκες εσύ. Πήραν φόρα οι μελωδίες και του έρωτα οι χημίες και γεννήθηκαν τραγούδια για ένα όμορφο παιδί, ούτε το είχα φανταστεί. Είναι τώρα που μετράμε από 2 δεκαετίες και κανένας πια δεν θέλει να το σκάσει από εκεί, αν δίπλα να είσαι εσύ. Σε μια αναμάσα τόσα χρόνια τα χωράω, τα φιλιά σου τόσες γράψαν μουσικές. Σε μια αναμάσα, σε μια αναμάσα, ό,τι έγινα σε σένα το χρωστάω. Το χρωστάω κι ο δειλός δεν το ξεστόμισα ποτέ. Τόσα χρόνια τα χωράω, τα φιλιά σου τόσες γράψαν μουσικές. Σε μια αναμάσα, σε μια αναμάσα, ό,τι έγινα σε σένα το χρωστάω. Το χρωστάω κι ο δειλός δεν το ξεστόμισα.